Τι ωφέλει μπάμπη μου να κλαίμε χαμένους παραδείσους. Η ζωή προχωράει. Γι' αυτό λέω, καλύτερα να κάνουμε τις αναμνήσεις μας τραγούδια. Αυτό λέω εγώ. Και για ποιον να τα τραγουδήσουμε? Έχεις δει εσύ κανένα νέο Έλληνα να νοιάζεται γι' αυτά? Εδώ πάμε να ξεχάσουμε με μανία ό,τι έχει σχέση με την παράδοσή μας, με την ιστορία μας, με την ταυτότητά μας. Και δεν μιλάω για τον Άρακτα, μην τρομάζετε. Εγώ τον θυμούμαι. Όλοι όμως αυτοί οι δημοκρατικοί, οι σοσιαλιστές, οι προοδευτικοί ξέρουν τον Ελευθέριο Βενιζέλο μόνο ως αεροδρόμιο. Τον Κολοκοτρώνη σαν άγαλμα στη Σταδίου στην Αθήνα να δείχνει με το δάχτυλο τις τράπεζες απέναντι. Και το Διονύση Σολομό μερικοί νομίζουν πως είναι ψάρι καπνιστό. Για μια πρόοδο θα γκρεμίσουν τον δρόμο μας, πάτερ, για τα φράγκα. Αλλά τα φράγκα κάνουν τον άνθρωπο θεριό ανήμερο και αγράμματο, που δεν ακούει μουσική, δεν ακούει καντάλες και που δεν στέκεται πια να θαμάξει ένα ματωμένο ηλιοβασίλεμα.